Είμαστε στο Εθνικό Πάρκο Ανκάσα και αυτός είναι ο λεγόμενος καθεδρικός των μπαμπού. Λέγεται έτσι γιατί βλέπετε ότι τα μπαμπού πλέκονται και δημιουργούν ένα ολόκληρο καθεδρικό, υποτίθεται. Αυτό εδώ είναι το κάστρο Απολωνία στο Μπεγίν. Είναι το πιο δυτικό της Χρυσής Ακτής, όπως λεγόταν άλλοτε, ή της σημερινής Γκάνα. Ο καπετάνιος από σκίπερ έγινε κοπηλάτης. Αυτά είναι. Κανόνισε μη μας πνίξει, έχει και κροκόδιλους εδώ πέρα. Το Τζουλέτσου είναι ένα χωριό που είναι χτισμένο πάνω σε μια ιερή λίμνη και τα σπίτια είναι φτιαγμένα εξ ολοκλήρου πάνω σε κασάλους. Οπότε δεν χάσαμε την ευκαιρία και ήρθαμε να το επισκεφτούμε. Η Χριστίνα πίνει την πρώτη της καρύδα, μόλις την έκοψαν τα παιδιά από τους φοίνικες. Σκαρφάλωσαν στο δέντρο και κατέβασαν ένα σωρό καρύδες. Τα παιδιά μας έσπασαν την καρύδα και η Χριστίνα πήρε και την τρώει. Φαίνεται η ψύχα
Από εδώ βγάζουμε με τα χέρια την ψύχα και την τρώμε. Όλο το υπόλοιπο είναι για πέταμα. Το βράδυ θα πιάσουμε και βιντεάκι άμα με πιάσει κόψιμο. Αυτό είναι το κάστρο της Princess Town που έχτισε ο βασιλιάς της Προσίας το 1683. Kusumo Εχθές, καθώς εξερευνούσαμε την παραλία γύρω από το Cape 3 Points, ανακαλύψαμε αυτό εδώ το παραδεισένιο κομμάτι που έχει και ένα εγκαταλειμμένο κτίριο, αυτό εδώ, ξύλινο με αχιρένια στέγη, διόροφο, μπροστά στο κύμα. Εντάξει, θέλετε κι άλλα, το αγοράζουμε. Ήταν ιδανικό για να μας φιλοξενήσει. Βλέπετε, στήσαμε το αντίσκηνό μας για να έχουμε και σκιούλα. Βάλαμε και τις μηχανές δίπλα. Έχουμε εγκατασταθεί μια χαρά. Και έχουμε όλη αυτή την παραλία για πάρτι μας. Δεν περνάει ψυχή από εδώ. Μόνο τους ψαράδες βλέπαμε που περνούσαν με τις πυρόγες τους. Αυτό είναι λοιπόν το εξοχικό μας. Στήσαμε και το αντίσκηνο για να το χρησιμοποιούμε ως κουνουπιέρα. Έχουμε και το γκαράζ μας εδώ με τις μοτοσικλέτες. Δεν μας λείπει τίποτα.
Στον επάνω όροφο η Χριστίνα μαγειρεύει. Ναι, βάλε με την κουζίνα μέσα στη θέα. Καλά η θέα. Δεν παίζεται. Κοιτάξτε εδώ από το μπαλκόνι. Καταπληκτική, Πώς να μην μείνουμε εδώ και δεύτερη μέρα. Είχαμε να τα αγοράσουμε τώρα. Το μενού του τι έχει σήμερα, σεφ? Το μενού έχει, πώς το λένε αυτό, πληγούρι με λαχανικά. Γιατί τρώμε και υγιεινά, έτσι. Τι, επειδή είμαστε στον δρόμο δεν θα τρώμε υγιεινά? Και υγιεινά και νόστιμα. Αχ, είναι το λόγο μας αυτό. Έτσι. Και εδώ φαίνεται η πανέμορφη παραλία που απολαμβάνουμε πρωί-απόγευμα. Να και το πληγούρι με τα λαχανικά. Έτοιμο. Δεν είναι πληγούρι, είναι λουκούμι. Και έχει και το μυστικό συστατικό γκόμπου. Α, βέβαια. Αυτό είναι Τριμμένη μπάμια. ένα μπαχαρικό που αγοράσαμε από τη Γουινέα, που ουσιαστικά είναι τριμμένη μπάμια, όπως μας είπε και ο σεφ, τα μυστικά του. Το κάστρο που φαίνεται στο βάθος είναι το κάστρο του Αγίου Γεωργίου, το οποίο χτίστηκε το 1482 από τους Πορτογάλους. Αρχικά από εδώ οι απικιοκράτες εμπορεύονταν τα πλούσια κοιτάσματα χρυσού της περιοχής, αλλά αργότερα ανακάλυψαν πως το δουλεμπόριο είναι πολύ πιο κερδοφόρο. Σήμερα, αντίθετα με άλλες φορές που το καραγκιόζιλίκι μου βγαίνει αυθόρμητα και σε μεγάλη ποσότητα, δεν μου βγαίνει. Γιατί έχουμε επισκεφτεί το Cape Coast Castle, που είναι ένα από τα φρούρια της αυτογραμμής της Γκάνας, από τα οποία γινόταν η μεγαλύτερη ποσότητα διακίνησης δούλων από την Αφρική στην Αμερική. Κατεβαίνουμε στα κελιά των ανδρών σκλάβων. Βλέπουμε, είναι πολύ ευφυή, πολύ ευάρα, έτσι, φωτεινά. Σε αυτό το υπέροχο δωμάτιο χωρούσαν 200 άνθρωποι, στιβαγμένοι εννοείται, χωρίς ήλιο, χωρίς φως, με τη θάλασσα πολλές φορές να μπαίνει από αυτά τα ανοίγματα ανάλογα με τον καιρό. Βέβαια, μάλλον το ήθελαν, γιατί ξέπλανε και τα περιτώματά τους, τους εμετούς και ό,τι άλλο μπορεί να βγάλει το ανθρώπινο σώμα μετά από 2 εβδομάδες ή έως 3 μήνες που καθόντουσαν εδώ μέσα. Εννοείται ότι πέθαναν πάρα πολύ πρωτού καν μπορέσουν να επιβιβαστούν στα πλοία. Όχι ότι εκεί περίμενε καλύτερη τύχη, αλλά έλεγα. Και όταν έσκαψαν για να βρουν αυτό τα υπόγεια αυτά τα κελιά, έφτανε το υπόστρωμα από τα περιτώματα και τις ακαθαρσίες έφτανε περίπου μέχρι εδώ. Οπότε και το καθάρισαν.
Αυτό όμως το δωμάτιο είναι για μένα το πιο συγκλονιστικό από όλα, μεγάλη ηρωνία. Εδώ ήταν κελί επίσης αντρικό, ανδρών σκλάβων και ακριβώς από πάνω ήταν η Αγγλικανική Εκκλησία. Δηλαδή ερχόταν ο ιερέας από πάνω, οι πιστοί, όλοι σε κλίμα κατάνοιξης. Από κάτω βέβαια καταλαβαίνουμε ότι οι άνθρωποι πέθαιναν, ούρλιαζαν, ζούσαν φοβερές στιγμές, αλλά δεν είδαν ταυτίτων από πάνω και περίμεναν όλοι τη Βασιλεία του Θεού. Αυτό το άνοιγμα που βλέπουμε εκεί εξυπηρετούσε την κατασκοπία, γιατί ήταν επικίνδυνοι οι σκλάβοι και έπρεπε και να τους κατασκοπεύουν για να ξέρουν τι λένε μεταξύ τους. Οπότε αυτό το έκανε κάποιος Αφρικανός αφέντης που ήταν ο διαμεσολαβητής, ας πούμε, μπορούσε να μιλήσει την τοπική γλώσσα, οπότε καταλάβαινε. Αυτό ήταν επίσης κάτι πάρα πολύ συγκλονιστικό, το ότι οι ίδιοι οι Αφρικανοί ξεπουλούσαν την ίδια τους τη φυλή, οπότε δεν τίθεται θέμα φυλής ή χρώματος, αλλά θέμα τσέπης, όπως πάντα. Η τσέπη να είναι μεγάλη και όλα τα άλλα ξεπουλούσαν ανθρώπινες ψυχές για ένα μπουκάλι ρούμι, για λινά υφάσματα ή για όπλα που θα μπορούσαν να τους δώσουν το πάνω χέρι σε διάφορες διαμάχες που είχαν οι φυλές μεταξύ τους. Εδώ είναι τα γυναικεία διαμερίσματα, παύλα μπουντρούνια. Οι γυναίκες είχαν καλύτερη αντιμετώπιση, δεν ήταν σε υπόγειο, ήταν σε ισόγειο, οπότε εντάξει και έπρεπε να λέμε ευχαριστώ. Σε κάθε έναν από αυτούς τους θαλάμους χωρούσαν 150 γυναίκες. Συνολικά κρατούνταν 300 γυναίκες σε αντίθεση με τους άντρες που ήταν πολύ περισσότεροι, περίπου 1000. Πολλές φορές μέσα στους γυναικείους θαλάμους έφερναν και παιδιά σκλάβους που τα κρατούσαν εδώ μέχρι την ηλικία των 13 ετών, αλλά δεν ήταν μεγάλος ο αριθμός, οπότε δεν είχαν ξεχωριστά κελιά για τα παιδιά. Οι σκλάβοι μεταφέρονταν από την ενδοχώρα, δεν ήταν μόνο από την Γκάνα δηλαδή. Μπορούσαν να μεταφέρουν σκλάβους και από την Μπουργκίνα Φάσο, από το Μάλι, από εκατοντάδες χιλιόμετρα μακριά δηλαδή. Εννοείται ότι η μεταφορά τους γινόταν με τα πόδια, μέσα από τις ζούγκλες και από όλα τα δύσβατα μέρη που έχει η Αφρικανική γη. Με όλους τους κινδύνους που αυτό επιφυλάσσει, δηλαδή τα ζώα, τα φίδια. Πολλοί λοιπόν πέθαναν καθοδόν, προτού καν φτάσουν στο οχυρό. Οι σκλάβοι δεν μεταφέρονταν μόνο στην Αμερική, όπως πολλοί πιστεύουμε. Οι σκλάβοι αρχικά μεταφέρονταν στην Ευρώπη για να δουλέψουν εκεί. Αργότερα, όταν στον λεγόμενο νέο κόσμο οι Ινδιάνοι άρχισαν να πεθαίνουν από τις κακουχίες και τις αρρώστιες, τότε οι νέοι αποικιοκράτες είχαν μεγαλύτερη ανάγκη για εργατικό δυναμικό και έτσι άρχισαν να μεταφέρουν σκλάβους από την Αφρική στην Αμερική για να δουλέψουν στις καλλιέργειες ζάχαρης και ό,τι άλλες φυτείες είχαν εκεί, όπου δεν είχαν λόγο να πληρώσουν για εργάτες αφού υπήρχαν σκλάβοι. Το κάστρο του Cape Coast είχε χτιστεί σε στρατηγικό σημείο πάνω στην ακτογραμμή της Γκάνας από τους Ολλανδούς αρχικά, μετά επεκτάθηκε από τους Σουηδούς, ούτως ώστε να βολεύει να μεταφέρουν το εμπόρευμα, παύλα ανθρώπους, στα καράβια. Και βλέπουμε επίσης ότι υπήρχε και μια μεγάλη προστασία από κανόνια του κάστρου. Αυτό δεν ήταν όπως το φανταζόταν κάποιος, γιατί οι ντόπιοι ήθελαν να προστατεύσουν τους δικούς τους και θα επιτιθόντουσαν στο κάστρο για να τους ελευθερώσουν. Καμία σχέση. Ήταν γιατί οι δυτικές δυνάμεις ήταν πολύ ανταγωνιστικές μεταξύ τους. Οι Άγγλοι, Γάλλοι, Δανείοι, Σουηδοί και οι Ολλανδοί βέβαια. Και έτσι ο καθένας ήθελε το κάστρο για πάρτι του. Δίπλα στους γυναικείους θαλάμους υπήρχε το δωμάτιο τιμωρίας για τις γυναίκες,
για τις ατίθεσες και ανυπάκουες σκλάβες που δεν υπέκυπταν στις σεξουαλικές ορέξεις του αφέντη, καθώς όλοι οι αξιωματούχοι, ας πούμε, που ήταν στο φρούριο δεν έφερναν ποτέ τις οικογένειές τους εδώ φυσικά. Ήταν οι συνθήκες τέτοιες που ήταν απαράδεκτες για δυτικούς. Ωστόσο, έπρεπε κάπως να καλύψουν τις ανάγκες τους και έτσι από 300 γυναίκες που υπήρχαν εδώ, όλο και κάποια έβρισκαν κάθε φορά. Βέβαια, τις περισσότερες φορές στην πρώτη προσέγγιση συναντούσαν αντίδραση, η οποία βέβαια ήταν εύκολο να καμφθεί όταν περνούσες 3 έως 5 μέρες μέσα σε αυτό εδώ το δωμάτιο, χωρίς την πόρτα βέβαια. Το μόνο άνοιγμα που υπήρχε ήταν αυτό εδώ το παράθυρο, μέσα από το οποίο έπαιρναν ελάχιστο φαγητό και νερό μια φορά τη μέρα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ήταν πάρα πολύ εύκολο την επόμενη φορά που θα γινόταν δεύτερη προσέγγιση η κοπέλα να λύγιζε και να έλεγε ναι, έχοντας ζήσει αυτό το μαρτύριο για 5 μέρες. Όταν λοιπόν θα γινόταν αυτό, την έπαιρναν από το γκουντρούμι φυσικά, την έστελναν έξω από το κάστρο να καθαριστεί, γιατί έστω και αν έμεναν εδώ 3 μήνες που ήταν η μέγιστη διάρκεια διαμονής, δεν υπήρχε λόγος για μπάνιο και συνθήκες υγιεινής και καθαριότητας, δεν το συζητάμε αυτό. Οπότε έβγαινε η κοπέλα έξω να καθαριστεί, να γίνει ευπαρουσίαστη και όπως πρέπει για να καλύψει τις ορέξεις του αφέντη. Και όταν επέστρεφε, έμενε στα διαμερίσματα των αξιωματικών που ήταν στον πάνω όροφο. Πολλές φορές βέβαια υπήρχε περίπτωση να μείνει έγκυος η κοπέλα. Στην περίπτωση αυτή τη βγάζαν από το κάστρο και την κρατούσαν σε κάποιο νοικισμό μέχρι το παιδί να γεννηθεί και να φτάσει στα 5 χρόνια, οπότε και επέστρεφε στο κάστρο. Γιατί ήταν φυσικά η ιδιοκτησία αυτού που την είχε αγοράσει, δεν γινόταν να ελευθερωθεί, δεν υπήρχε καμία τέτοια δυνατότητα. Και το παιδί ερχόταν τότε μαζί της και έτσι δημιουργήθηκε μια άλλη φουρνιά σκλάβων που ναι μεν κρατούνταν και αυτοί φυλακισμένοι εδώ, ωστόσο ήταν μισοί Αφρικανοί, μισοί Ευρωπαίοι. Και βέβαια με τέτοιες συνθήκες πάρα πολλοί ήταν αυτοί που εξεγείρθηκαν, γιατί δεν είναι ζώα, όπως πολλοί πιστεύουν, είναι άνθρωποι και δεν μπορούν να αντέξουν αυτές τις συνθήκες διαβίωσης. Ωστόσο, αυτοί που εξεγείρονταν, αυτό εδώ ήταν το μέρος του τελικού προορισμού τους, χωρίς παράθυρα, με 3 πόρτες στη σειρά για να κλείνουν. Τώρα έχει διατηρηθεί μόνο η έξω πόρτα. Ωστόσο και πάλι εμείς που είμαστε εδώ μέσα είναι ασφυκτική η ζέστη και η υγρασία που νιώθεις. Μυρίζει μούχλα, βέβαια νευρίζεται, δεν φωτίζεται ποτέ. Εδώ λοιπόν όλοι αυτοί που επαναστατούσαν μετά από 3 μέρες έβρισκαν τραγικό θάνατο από έλλειψη τροφής, από έλλειψη νερού και από αυτές τις συνθήκες διαβίωσης. Εδώ ήταν το τούνελ από όπου περνούσαν οι σκλάβοι για να πάνε προς τη θάλασσα και να περάσουν την πύλη χωρίς επιστροφή. Αυτή ήταν η πύλη χωρίς επιστροφή. Όποιος την περνούσε έμπαινε στα καράβια, στιβάζονταν εκεί οι σκλάβοι σαν σαρδέλες και βέβαια ποτέ δεν επέστρεφαν πίσω. Έφευγαν για τη Δύση, είτε αυτή ήταν η Ευρώπη, είτε η Αμερικανική Ήπειρος, για να δουλέψουν εκεί σκληρά για τους λευκούς, χωρίς καμιά αμοιβή, χωρίς ανθρώπινες συνθήκες εργασίας. Και έτσι από εδώ έφευγαν χιλιάδες σκλάβοι, αφού το συγκεκριμένο κάστρο του Cape Coast ήταν από τα πιο πολυσύχναστα. Αυτή εδώ ήταν η εκκλησία πάνω από τα κελιά. Εδώ τα απαραίτητα κανόνια για να κρατάει κάθε ευρωπαϊκή δύναμη το κάστρο στα δικά της χέρια και να προστατεύεται από τις άλλες ευρωπαϊκές δυνάμεις που πολεμούσαν για να έχουν το πάνω χέρι στο εμπόριο.
Και επάνω ήταν τα πολυτελή κελιά των αξιωματούχων. Αυτά είναι τα διαμερίσματα του κυβερνήτη. Καμία σχέση βέβαια με τα κελιά των σκλάβων στο υπόγειο. Βλέπουμε τεράστια ανοίγματα περιμετρικά στο δωμάτιο, έτσι ώστε ο κυβερνήτης να απολαμβάνει τη θέα στον Ατλαντικό. Ευτυχώς το κάστρο ήταν κτισμένο με πολύ χοντρούς πέτρινους τοίχους και έτσι τα ουδιαχτά τα υπόγεια δεν τάραζαν τη γαλήνη του κυβερνήτη στον πάνω όροφο. Αν νομίζετε πως η σκλαβιά είναι ένα πρόβλημα του παρελθόντος και η ανθρωπότητα δεν χρειάζεται πια να ασχολείται με αυτό, δυστυχώς ξεγελιέστε. Η σκλαβιά υπάρχει και σήμερα, με τη μορφή που τη γνωρίζετε σε χώρες όπως το Μάλι και ο Νίγηρας. Υπάρχει παιδική σκλαβιά στο Ουσμπεκιστάν που περιγράφω και στο 27 Πανσέλινη στην Ανατολή, αλλά πιο διαδεδομένες είναι σύγχρονες μορφές σκλαβιάς, όπως συμβαίνει με το εμπόριο λευκής σαρκός σε πολλά μέρη του κόσμου μας και στο δυτικό κόσμο, και πολλές άλλες σύγχρονες μορφές σκλαβιάς που δυστυχώς συνεχίζονται σε μεγάλο βαθμό μέχρι σήμερα. Ήρθα να κουρευτώ εδώ σε ένα κομμωτήριο. Να με. Αλλά έχω τρομάξει λίγο γιατί βλέπω τις φωτογραφίες στο τοίχο με τα σχέδια. Ποιο νούμερο να διαλέξω, δεν ξέρω, είναι όλα... είναι όλα λίγο περίεργα και πολύ κοντά. Να, λέω να κάνω αυτό, το 35, ωραίο δεν είναι? Ο Ηλίας τα έχει κάνει πάνω του. Αυτός που βλέπετε στα δεξιά είναι ο προηγούμενος πελάτης και βλέπουμε τι κούρεμα έκανε, έτσι. Δεν έμεινε τρίχα στο κρανίο, οπότε τώρα έχει ξεκινήσει ο Ηλίας να κουρεύει τα δικά του και φοβάται ότι θα του τα πάρει και αυτόν όλα. Το κούρεμα προχωράει με μεγάλη επιτυχία. Οδεύουμε προς την ολοκλήρωση. Δεν τον βλέπω πάντως πολύ ενθουσιασμένο. Κι όμως του πάει τόσο πολύ. Βέβαια μετά από τέτοιο κούρεμα δεν θα είναι mad nomad, αλλά trendy nomad. And the best dancer. Είναι θεός. Είμαστε στο Εθνικό Πάρκο του Κάκουμ και όπως βλέπετε έχει παντού γέφυρες εναέριες. Είναι τέλεια. Έχει 7. Μόλις περάσαμε την πρώτη. Οι γέφυρες αυτές φτιάχτηκαν από 2 Καναδούς και σου δίνουν τη δυνατότητα να δεις το τροπικό δάσος από 30 μέτρα ύψος. Και αυτή είναι η 7η και τελευταία γέφυρα. Ναι, κάναμε όλο το canopy walkway. Shine gaba shine baya shine sama shine kasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum Allah yana tare da ku ta inda kuka kasance saboda shi. Αυτό είναι το περίφημο παζάρι Κετζέτια, στο Κουμάσι. Εκτείνεται μέχρι εκεί που φτάνει το μάτι. Θεωρείται το μεγαλύτερο παζάρι της Δυτικής Αφρικής. Όλες αυτές είναι νυχτερίδες που πετούν πάνω από την πόλη. Στο παζάρι βρίσκει κανείς πλανόδιους που τις πουλούν ψητές.
να βρούμε ένα χωριό με καλύβες, αλλά μπερδευτήκαμε και μπήκαμε εδώ. Εδώ δεν έχει χορτάρινες γέφυρες και τέτοια. Έχει κάτι κυλιόμενες σκάλες. Είχαμε ξεχάσει ότι υπάρχουν και αυτές. Έχει και τέτοια. Πώς λένε οι Αφρικάνοι, και αυτό είναι Αφρική. Είναι ένα από τα δύο μεγάλα εμπορικά της Άκρα, της πρωτεύουσας της Γκάνας, και το πολιτισμικό σοκ συνεχίζεται. Τώρα βέβαια θα με πιάσει το καταναλωτικό μου δαιμόνιο. Πολύ όροφο, με πολυκαταστήματα, όλες τις αλυσίδες εννοείται. Στάνταρ θα βρούμε και Ζάρα, δεν παίζει. Πάμε να ανέβουμε τη σκηνένια γέφυρα, την κυλιόμενη σκάλα ήθελα να πω. Φοβερή εμπειρία μετά από τόσους μήνες, έχω ξεχάσει πώς είμαι. Εννοείται ότι τα 4/5 των ανθρώπων που είναι εδώ είναι λευκοί, έτσι, δεν το συζητάμε καν αυτό. Πιο λευκοί από εμάς. Εδώ έχει τα παπούτσια που μου αρέσουν, 12 γόδες, τέτοιο, φοράω καθημερινά. Ο θόλος πάνω, ούτε τέτοιο θόλο έχουμε στη σκηνή. Έχει και λιβανέζικο, αλλά μάλλον θα πρέπει να με αφήσει ενέχειρο άμα πάμε να φάμε. Είμαστε στο Λαραμπάγκα, στα βόρεια της Γκάνας, κοντά στα σύνορα με την Μπουρκίνα Φάσο, και ήρθαμε να επισκεφτούμε αυτό το χωριό γιατί έχει ένα πολύ αξιόλογο τζαμί, αυτό εδώ που βλέπετε, που είναι το λεγόμενο στυλ του Δυτικού Σουδάν και είναι φτιαγμένο από λάσπη και ξύλανο. Λένε πως χτίστηκε το 1421, αλλά υπάρχουν διάφορες ιστορίες σχετικά με αυτό. Μπορούμε να το δούμε. Αυτή εδώ η πύλη είναι για τους άντρες, ενώ εδώ πέρα είναι η πύλη του ημάμι. Βλέπετε, αυτή είναι πιο ψηλή από τις άλλες, γιατί ο ημάμις δεν χρειάζεται να σκύψει για να δείξει το σεβασμό του, ενώ όλες οι άλλες πόρτες για τις γυναίκες που είναι από την πίσω μεριά, για τους άντρες που είναι από εδώ, είναι χαμηλές, έτσι ώστε να σκύβει όποιος μπαίνει. Μην είναι βράχια, μην είναι κάστρα, μην είναι ορυχεία, έχει και γαμό τα μυγάκια. Όχι, είναι τερμιτοφολιές. Θα πάω να κάτσω δίπλα για να δούμε τι είναι. Εγώ είμαι χοντρικά 1,60. Χοντρικά λέμε τώρα, 1,59. Είναι τερμιτοφολιές. Και όχι ότι από υλικό, συμπαγές, λάσπη και σάλιο τερμίτη, εγγυημένη δόμηση, είναι και αντισυσμικό, δηλαδή το βλέπεις ρε παιδί μου, είναι τα θεμέλια, έρχεται η κολόνα ενιαία, εντάξει. Αφού φαντάσου, το κάνουν και, το παίρνουν και σαν οικοδομικό υλικό, χωρίς πλάτη. Αυτό είναι. Βέβαια ελπίζω να μην τους συναντήσουμε, γιατί ήδη είχαμε πολλές εμπειρίες από μυρμήγκια, δεν θέλω και από τερμίτες, φτάνει εντάξει. Τη γνωρίσαμε τη ράτσα, φτάνει. Και εδώ είναι γεμάτο, αφού συνήθως είναι γύρω από κορμούς και φτάνουν μέχρι τα πάνω κλαδιά. Με τίποτα δεν θα κατασκηνώσουμε εδώ το βράδυ. Και εδώ είναι σε τομή. Μπορούν να μένουν μέχρι και 1 εκατομμύριο τερμίτες μέσα σε αυτές τις σχολές. Μια Θεσσαλονίκη σου λέω. Ζέστη το χειμώνα, δροσιά το καλοκαίρι. Έτσι.
αειφορία. Ξέρει ο τερμίτης. Ήρθαμε για σαφάρι στα σύνορα της Γκάνας και της Μπουρκίνα Φάσο, εδώ στο ποταμό Μαύρο Βόλτα. Μαύρο και άραχνο. Ναι, όπως φαίνεται και το νερό. Άμα πέσεις μέσα βγάζεις ουρά. Από εκεί είναι η Μπουρκίνα Φάσο, ενώ εμείς είμαστε ακόμα στην Γκάνα, από εδώ πλευρά. Και πάμε να δούμε ιπποπόταμους. Είναι το πρώτο μας σαφάρι στην Αφρική. Και είναι με κανό, οπότε το απολαμβάνουμε. Πετύχαμε τους ιπποπόταμους. Νάτι, είναι αυτοί εδώ μπροστά μας. Φαίνονται σαν βράχια μέσα στο νερό, αλλά αυτοί κουνιούνται. Πρέπει να κάνουμε ησυχία βέβαια για να μην τους ενοχλήσουμε. Τώρα βέβαια αυτοί είναι πάνω στα σύνορα μεταξύ Γκάνας και Μπουρκίνα Φάσο, δεν ξέρω πού ανήκουνε. Μπορεί να έχουν διπλή ηθαγένεια. Σηκώνεται ο ιπποπόταμος. The money for the man, and then they gave him different one. Κατά τη διάρκεια της ξηρής περίοδου, τα ζώα συγκεντρώνονται στους νερόλακους για να ξεδιψάσουν. Στην Γκάνα αφιερώσαμε τελικά 25 μέρες και καλύψαμε 2.295 χιλιόμετρα. Έτσι, στις 18 Φεβρουαρίου του 2014 την αφήσαμε πίσω μας για να μπούμε στην Μπουρκίνα Φάσο.